Ανάστα, σήμερα θα παίξουμε Minecraft μαζί με την Ανάστα και θα κάνουμε σπίτια, παραλίες. Βασικά το σπίτι ακυρώθηκε, οπότε θα κάνουμε παραλία, ότι μας λέει ένα πραγματάκι που δεν ξέρω πώς λέγεται. Εντάξει, και ας ξεκινήσουμε. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, κάντε ένα like και ένα εγγραφή και μια εγγραφή για να μας υποστηρίξετε πάρα πολύ. Και ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, Ανάστα. Ναι, εδώ κάτω. Πάμε εδώ κάτω και στο... Για το αγαπημένο μου χρώμα. Ρε, πάει. Εσύ το πήρες. Τι λέει. Ανάστα, να κάνουμε το πρόσωπο της Ανάστα. Εντάξει, ας το κάνουμε λοιπόν. Ανάστα, για να σε δω λίγο. Όχι. Το πρόσωπο της Ανάστα, εντάξει. Κάτσε, που είναι το πες. Λοιπόν, θα χρειαστώ αυτό και αυτό. Το πες. Θα χρειαστώ. Για το γάτι θα το πετάξω μέσα. Ναι, πετάω ό,τι θες. Και θα χρειαστώ το πες, αυτό και αυτό. Εγώ θα χρειαστώ. Εντάξει. Τώρα ας ξεκινήσουμε. Σούμε. Μαύρο. Λοιπόν, θα χρειαστώ αυτό. Και θα το κάνω έτσι. Παιδιά, εγώ που προσπαθώ να βρω τα μαλλιά. Να, έχω καφέ μαλλιά. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, θα το κάνω. Αυτό δεν είναι κάτι τετράγωνο. Το κάνω. Με κοιτάς. Λοιπόν, κάτω που βλέπετε ένα χρόνο, ξέρετε τι θα γίνει, γιατί σε 2 ώρες και 52 λεπτά και 29 δευτερόλεπτα θα γίνει κάτι στο Minecraft, κάτι συναρπαστικό. Λοιπόν, και τώρα κάνουμε έτσι. Παιδιά, το τελείωσα. Εδώ πίσω δεν έκανα, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Όμως από μπροστά έχει σχέση. Κοιτάξτε εδώ. Μοιάζει πολύ με την Ανάστα στο Minecraft. Έτσι δεν είναι μου. Πολύ ωραία. Παιδιά, εγώ ακόμα μ' αρέσει τόσο πολύ. Ανάστα! Ωραία, τώρα ήρθε. Θα κάνω. Όχι εδώ. Όχι εδώ. Εδώ πέρα. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Μια ωραία νεράκι. Σε κοιτάω. Βλέπω κύκλους. Τι κύκλους, μωρέ. Εγώ το κάνω τόσο γλυκούλι. Ανάστα! Εσύ σε βλέπω. Σε βλέπω με τα δηλητήρια και τα σπάς. Η Ανάστα δεν είναι δίκαια. Βλέπει του αλλού. Και εσύ βλέπεις το άλλο. Δεν βλέπω. Βλέπω. Παιδιά, γράψτε κάτω σχόλια. Βλέπει ή όχι. Ανάστα, μου χάλασε το σπίτι μου καιρό. Το σπίτι σου δεν είναι σπίτι. Το ξέρω. Δεν είπε το.
Ανάστα, τελειώνει ο χρόνος σε. 3, 2, 1. Τελείωσα. Μπράβο. Τώρα ελάτε να... Τώρα εγώ έρχομαι να δω. Ανάστα, σε παρακαλώ, πες μου τι είναι αυτό. Όχι. Αυτό εδώ τι είναι. Αυτό τι είναι. Αυτό είναι. Και αυτό εδώ τι είναι. Αυτό είναι πάντως ωραίο και γλυκούλι. Ό,τι μπορεί. Εντάξει, αλλά να δεις και το δικό μου από μπροστά. Μ' αρέσει τόσο πολύ. Ποιος νίκησε? Εγώ. Η Λόγκα. Εντάξει. Λόγκα, γιατί τα έβαλες εδώ αυτά. Είναι λουλούδια. Α, γιατί δεν έβαλες και από πίσω. Έχω και από πίσω λουλούδια. Άστο. Κρεμίζουμε. TNT. Όχι TNT. Εγώ θα βάλω στο αγγλικό TNT που είναι τόσο μικρό. Παιδιά, σας παρακαλώ, πείτε μου στα σχόλια πώς το κάνω τόσο γρήγορα. Δηλαδή, βλέπω τους άλλους YouTubers να βάζουν κωδικούς και εγώ δεν μπορώ να παρατηρήσω κωδικούς. Παρακαλώ κάποιος να μου πει. Ναι, καλά. Εγώ βάζω πάρα πολλά TNT. TNT. Όχι, θα μου χαλάσει και το δικό μου. Uh-oh. TNT. Εσύ τα φτιάχνεις. Όχι, εγώ θα κάνω από εκεί. Ωραία. Μετά τι πρέπει να κάνουμε? Περίμενε λίγο εγώ να το κρεμίσω, δηλαδή να το... Έχει τώρα. Έχει 3 χαρτιά. Εντάξει, παιδιά. Τώρα η Αναστασία, η Ανάστα εννοώ, πατάει το κουμπί και στη συνέχεια παίζουμε. Για να δω, Ανάστα, φέρε το χαρτί, φέρε το. Εντάξει. Να δω. Χαρτί. Θα φτιάξουμε απλώς ένα χαρτί. Όπως και αυτό χαρτί. Πρέπει να εγώ. Λοιπόν, να ετοιμάζουμε και τα πράγματα. Εγώ. Εντάξει, και εγώ πάω. Ξεκινήσω. Εγώ θα το κάνω από πίσω. Πήρα. Μ' αρέσει ο χαρακτήρας μου. Είναι το... Ρε, μη βλέπεις. Συγγνώμη, απλώς είδα λίγο το ευάκι μου. Το ευάκι, το σκυλάκι. Τώρα που πάω. Εντάξει, θα πάρω αυτό και πρέπει αυτό και το μαύρο. Δεν το βλέπω τόσο. Βασικά δεν το χρειάζομαι αυτό το μαύρο, χρειάζομαι λίγο πιο γκρι. Αυτό. Εντάξει, πάμε λοιπόν. Εγώ, παιδιά, το σκεφτόμουν αλλιώς να το κάνω. Δηλαδή να το κάνω έτσι. Και τελείωσα. Βρε! Ρε! Τελείωσα. Κάτσε. Έχω ένα χαρτί με γράμματα. Χαρτί με γράμματα. Εσύ μη έρθεις να δεις. Εντάξει. Σε βλέπω! Ανάστα, πήγαινε! Εντάξει. Προχώρα μέσα εκεί. Κάτσε λίγο εκεί που είσαι. Κάτσε εκεί που είσαι. Και μη βλέπεις κάτω. Βρε! Μη βλέπεις. Κοίτα πάνω. Εντάξει, μπράβο. Ανάστα! Κάπως έτσι θα είναι το χαρτί. Μετά θα κάνω έτσι. Και άλλο λίγο. Και θα κάνω αυτό.
Αυτό μοιάζει σαν το Σπίτερμαν. Τον περίεργο Σπίτερμαν. Τον Σπίτερμαν. Ανάστα, σε βλέπω. Παιδιά, τι γίνεται. Παιδιά. Εντάξει, τώρα κάνω αυτό. Το γεμίζω μέσα. Ανάστα, σε βλέπω. Σε είδα. Νάστα! Ανάστα, σε βλέπω. Φύγε! Ανάστα, δεν είναι ωραίο. Γεια σας παιδιά, δεν στο χαρτί. Καλά, φτιάξω άλλο χαρτί. Εντάξει, τώρα εγώ θα πάω. Λόγκα με λένε. Λόγκα. Σπίτερμαν. Λοιπόν, εδώ πέρα το τελευταίο του γέμισματος και δεν τελειώσαμε. Γιατί νομίζω ότι χωρίς λόγο θα το έπαιρνε αυτό. Να κάνω αυτό. Και το εδώ πέρα είναι το γραφτό. Ωραίο δεν είναι. Ωραίο. Δεν το λέω σε σένα. Εγώ θα νικήσω σίγουρα. Ναι. Ναι. Εδώ πέρα το τελευταίο. Έτοιμο. Έτοιμο είναι το δικό μου. Τι. Όχι βασικά τόσο. Εντάξει, εγώ τελείωσα. Παιδιά, περιμένετε και εγώ τελειώνω. Κάνω Και τώρα θα φτιάξω εδώ πέρα από την ανάποδα. παιδιά, εγώ κάνω και γράμματα. Και εγώ αυτό κάνω. Και από εδώ είναι τέτοιο. Εντάξει, εμένα είναι έτοιμο. Ανάστα, είναι έτοιμο. Ο χρόνος τελειώνει σε 3. Έτοιμο. Εντάξει, έρχομαι εγώ πρώτα. Ανάστα χάει. Για δες το δικό μου. Όχι, δεν είναι το δικό μου. Κοίτα εμένα πως είναι και το δικό σου είναι στο σπίτι.
Ρε. Εγώ είμαι η νικήτρια. Τελείωσε. Εντάξει. Τώρα εγώ τραβάω. Τι θα ζωγραφίσουμε. Θα κάνουμε μια παραλία. Μια παραλία. Εγώ την παραλία θα την κάνω εδώ. Και εγώ θα την κάνω παραλία στο μέτρο. Εμείς τα χαρτιά τα κρατάμε. Εντάξει εδώ πέρα Μια φάση. παραλία. Εντάξει πάμε. Θα βάζουμε αυτά εδώ και μετά πάμε εδώ να παίρνουμε άμμο. Με αντίγραψε. Ναι, άμμο θέλει. Θέλω άμμο κι εγώ. Εγώ δεν τη βρίσκω. Πού είναι η άμμο? Παιδιά απλώς τώρα φτιάχνω λίγο εδώ και λίγο εδώ. Πού βρήκες την άμμο? Λόγκα. Λόγκα μου, πού βρήκες την άμμο? Κάπου. Δεν πάει. Εντάξει, πάμε εδώ. Πάμε εδώ, στον δημιούργημα της θάλασσας. Εντάξει. Τώρα πάμε εδώ και βάζουμε εδώ. Λέει, πού είναι? Να το. Οκ, τώρα συνεχίζουμε. Τι κάνω? Θα πάρουμε και το για το καταλάβω. Παιδιά, εδώ πέρα είναι μπλάς. Εντάξει. Τώρα θα πάρουμε τώρα και αυτό και θα το κάνουμε. Με έτσι. Τώρα θα μου πείτε, αυτό θεωρείται για θάλασσα? Όχι, δεν θεωρώ. Αλλά τι να κάνω. Τώρα εδώ πέρα θα κάνω τα κολπάκια μου. Πού είναι? Να. Παίρνω αυτό. Παίρνω αυτό. Παίρνω αυτό και αυτό. Κάνω ένα, δύο. Ναι, καλά θα περάσουμε, κάνω. Εδώ πέρα κάνω το αυτό, μετά κάνω αυτό, το ομπρέλα, ναι. Παιδιά, ωραίο δεν είναι? Εγώ είμαι έτοιμη. Λοιπόν, περιμένω.
Εντάξει, εντάξει. Ο χρόνος τελειώνει σε 3, Σταματώ 2, 1. Τελείωσε. Εγώ συνεχίζω. Γιατί εγώ τόση ώρα έκανα την άμμο. Εντάξει. Πάω να δω λίγο το δικό σου. Έχασες, γιατί το συνεχίζεις. Δεν έχασα γιατί τώρα το τελείωσα. Ναι. Τώρα το τελείωσα, Όλγα. Γιατί τόση ώρα έκανα την άμμο. Εντάξει, παιδιά, αυτά. Λοιπόν, Πάω να δω το δικό σου από τώρα, γιατί το είδες τώρα. το είδα. Πήγαινε. Και το δικό μου κέρδισα, Γιατί? Όχι, εγώ κέρδισα. Έκανα και ξαπλώ. Ρε! Ανάστα! Εγώ έκανα τόρτα. Κοίτα όμως εγώ έκανα και ξαπλώσεις και ωραία ομπρέλα. Βλέπεις? Οπότε κέρδισα αυτό το challenge. Εντάξει, παιδιά. Έχουμε κι άλλο ένα. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και μην ξεχάσετε κάντε ένα like και ένα εγγραφή και μία εγγραφή στο κανάλι Λογκάνα 221. Εντάξει. Και αυτό ήταν το βίντεο. Γεια!